παιδιά μου, πραγματικά είναι μια δύσκολη κατάσταση, καθώς η Ρωσία σφυροκοπά την Ουκρανία, που είναι ο τόπος καταγωγής σου, εκεί που μένουν οι δικοί σου άνθρωποι, οι γονείς σου. Τι να πω, είναι πάρα πολύ δύσκολα τώρα όλα. Φοβάμαι κάθε μέρα, δεν κοιμάμαι σχεδόν καθόλου. Και εντάξει, νομίζω φαίνεται κιόλας. Όλη η οικογένειά μου μένει στο Χάρκοβο, είναι στα σύνορα με τη Ρωσία, είναι δηλαδή εκεί που τα τελευταία 8 χρόνια δίπλα στις διπλανές περιοχές γινόντουσαν πάλι όλες αυτές οι κινήσεις, να το πω έτσι. Έχω μια γιαγιά που μένει μόνη της σε ένα σπίτι και δεν έχουμε ιδέα τι κάνει γιατί είναι μόνη της. Έναν παππού ο οποίος και αυτός είναι μόνος του. Και μόνο οι γονείς μου που είναι δυο τους. Είμαι και μοναχοκόρη, οπότε είναι ακόμα πιο δύσκολο για μένα όλο αυτό. Δεν βγαίνει κανένας από το σπίτι. Γενικά είναι και επικίνδυνο και είναι επικίνδυνο μέχρι και να κάτσεις στη κουζίνα ή σε κάποιο άλλο δωμάτιο που να έχει παράθυρο. Αυτή τη στιγμή βάζουν σελοτέιπ για να μην έρθουν τα τζάμια στη μούρη και να μην τις σκοτώσουν σε περίπτωση που γίνει κάτι και σπάσει το τζάμι. Υπάρχει καταφύγιο στην πολυκατοικία από κάτω. Δεν είναι βέβαια και ότι καλύτερο. Δεν έχει τις τέλειες συνθήκες γι' αυτό. Δεν είναι προσαρμοσμένο γιατί ποιος θα περίμενε να γίνει κάτι τέτοιο το 2022. Προσπάθησαν οι δικοί σου να φύγουν? Οι γονείς μου ήταν έτσι και έτσι, δεν καταλάβαιναν τι να κάνουν και όταν πήραν την απόφαση να πάνε στο να ψωνίσουν, αυτό πήγανε, έκατσαν στην ουρά κανένα πεντάωρο. Πέρασε ο χρόνος, δεν ψώνισαν τελικά. Άρχισαν πάλι βομβαρδισμοί και πήγαν σπίτι. Και οι γονείς μου που υποθετικά, ίσως άμα μπορούσαν θεωρητικά να φύγουν, δεν μπορούν γιατί τους άντρες που είναι άνω των, όχι, κάτω των 60, δεν τους αφήνουν να βγουν από τη χώρα. Γιατί αυτοί υποτίθεται ότι πρέπει να μπουν στο στρατό, οπωσδήποτε.